Στη σημερινή μας παρουσίαση θα περάσουμε στο χώρο του σαλονιού και θα δούμε μία σύνθεση για την τηλεόραση. Το σετ αποτελείται από μία βάση με ψηλά πόδια, η οποία έχει ένα σιρτάρι και ένα ντουλάπι. Μία ψηλή βιτρίνα, ένα κρεμαστό ντουλάπι και δύο ράφια. Το μήκος της βάσης είναι 1,5 μέτρο, μπορεί να γίνει όμως και 1,20. Η βάση μπορεί να βγει και με χαμηλό ποδαράκι, οπότε να έρθει πιο κοντά στο πάτωμα. Το σετ περιλαμβάνει 5 τεμάχια, τα οποία μπορούμε να τα πάρουμε και μεμονωμένα. Τη σύνθεση μπορούμε να τη σετάρουμε με ένα τραπεζάκι σαλονιού που έχει παρόμοιο πόδι, το οποίο έχει πτυσσόμενο καπάκι για να έχουμε έξτρα αποθηκευτικό χώρο. Οι διαστάσεις του είναι 1,20 επί 65. Τα έπιπλα είναι ελληνικής κατασκευής και μπορούμε να τα πάρουμε σε διαφορετικές αποχρώσεις.